Μην κάνεις Χριστός Ανέστη. Μην κάνεις Χριστός Ανέστη. Λυπάμαι για την πατρίδα μου. Από τον πρωτοβουλικό μέχρι τον τελευταίο. Διότι εδώ είμαστε στην ξένη χώρα. Πώς θα αφήσουν το ελληνικό έθνος χωρίς Χριστός Ανέστη. Αφήσαν την 25η Μαρτίου να είμαστε μόνο με τα θρανία, που είναι η πανηγενεσία του έθνους μας, της πατρίδας μας η ελευθέρωση. Πώς θα δεχτούν η Ελλάδα να μην λέει Χριστός Ανέστη και να χαρεί ο κόσμος, τα παιδιά, ακόμα και τα οστά του Αγίου. Θλίβομαι, αλλά έχω ένα χέρι από πίσω από την πλάτη μου που με σπρώχνει και μου λέει πες κι άλλα. Και είναι το χέρι της Παναγιάς μου και της Παναγιάς μας. Και το αισθάνομαι γι' αυτό και κουράζομαι να τα κάνω όλα. Ό,τι δείτε εδώ τα κάνω με τα χεράκια μου. 77 χρονών. Μην πανικοβάλλεστε πρώτον. Όπως έλεγα για τους καρκίνους όταν πήγαινε στα νοσοκομεία τότε παιδί. Ο καρκίνος άπαξε φοβηθεί, ξετελείωσε. Μην πανικοβάλλεστε. Σταθείτε εκεί που είστε. Προσεύχεστε καλά, γερά, δυνατό, όπως και εγώ προσεύχομαι μόνη μου την ψυχή για σαν λόγο. Προσεύχεστε. Πίνετε τον αγιασμό. Δεν σας αφήνω να κοινωνήσετε. Έχω πάρει κι εγώ, όπως είπε ο Μητροπολίτης, ο πρώην Αυρόσιος, έχω πάρει κι εγώ με τον αγιασμό, με αυτό ζω 50 χρόνια και το Άγιο Ευχέλαιο. Θα σας κάνω τη Μεγάλη Τετάρτη Άγιο Ευχέλαιο και θα σας στέλνω με όποιον θέλετε. Άγιο Ευχέλαιο που σας έδινα πάντα εδώ που κάνω. Ζω 50 χρόνια με το Άγιο Ευχέλαιο και τον αγιασμό πρωί και βράδυ. Και δεν έχω εξεταστεί ποτέ. Μόνο τώρα που κόψα τα δάχτυλά μου. Ούτε ξέρω τι έχω ζάχαρο, ούτε ξέρω τι έχω το αίμα μου, ούτε ξέρω τίποτα. Δεν το καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχει Θεός. 100%. Μπορεί η επιστήμη να δώσει βροχή, μπορεί η επιστήμη να μου δώσει μακροζωία, μπορεί η επιστήμη να σταματήσει τίποτα ασθένειες που πολλαπλασιάζονται. Μπορεί η επιστήμη να φέρει βροχή, μπορεί η επιστήμη να βγάλει τον ήλιο, μπορεί να δώσει τον αέρα. Παραπλέουμε. Η επιστήμη που συμβαδίζει με τον Χριστό θα είναι ευλογημένη και παρακαλούμε αυτούς που συμβαδίζουν με τον Χριστό να τους βοηθήσει ο Θεός να βρουν το φάρμακο. Αλλά ο Κύριος επιτρέπει και άλλες αρρώστιες. Γιατί ξεφύγαμε όλοι μας, πρώτος εγώ, όλοι μας και παπάδες και δεσποτάδες και πάντες ξεφύγαμε από τον τροχό. Την τροχιά του τρένου. Είδατε το τρένο όταν πηγαίνει με τόση ταχύτητα απάνω στις γραμμές πάνω και έξω του δικαιαστή, έτσι πάθαμε. Βγήκαμε έξω από την τροχιά. Όλοι μας, κληρικοί λαϊκοί, βγήκαμε έξω από την τροχιά, γι' αυτός επιτρέπει ο Θεός να μας δοκιμάσει. Να δει ποιοι είναι πραγματικοί που πιστεύουν πάνω από τις αρρώστιες μας και πάνω από τις ασθένειές μας και πάνω από τις αμαρτίες μας. Θέλει να μας ελέξει, να μας καθαρίσει όσοι το πιστεύουμε, να μείνουμε μαζί του και ας έχουμε εκείνες αμαρτίες που δεν υπάρχει άνθρωπος όσες επιτυχεί και δεν αμάρτησε. Αλλά όχι αμαρτίες οι οποίες αποδεκατούν την ψυχή, αποδεκατούν το ωραίο σώμα μας έδωσε ο Θεός, αποδεκατούν τη μνήμη μας που πίνουμε ναρκωτικά και δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Σηκωθείτε το λοιπόν πάνω παιδιά μου αγαπημένα, διότι εγώ από 23 χρονών παπάς την νεολαία αγαπάω, από παιδί που είναι παπάς, την νεολαία. Και αυτό είδα, ότι είχα πολύ νεολαία την ημέρα με τα σταφύλια και νομίζω ότι κλέβοντας την Παναγία δεν θα ξανάρθετε.